Amazon ανακοίνωσε ότι μέσα στο έτος θα αρχίσει να παραδίδει προϊόντα σε πελάτες του Lockford της Καλιφόρνια, χρησιμοποιώντας τα drones της υπηρεσίας Amazon Prime Air. Είναι η πρώτη φορά που η εταιρεία σχεδιάζει να χρησιμοποιήσει drones για παραδόσεις προϊόντων σε πελάτες στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η εταιρεία έλαβε έγκριση το 2020 από την Ομοσπονδιακή Διοίκηση Αεροπορίας για να πετά drones για αυτό το σκοπό. Άλλες εταιρείες όπως η Alphabet και η Walmart έχουν ήδη αρχίσει να πραγματοποιούν παρόμοιες παραδόσεις. Το πρόγραμμα παράδοσης με drones της Walmart έχει επεκταθεί και θα είναι σύντομα διαθέσιμο σε περισσότερα από 4 εκατομμύρια νοικοκυριά στις Ηνωμένες Πολιτείες. Όσον αφορά στην Alphabet, τα drones της παραδίδουν τρόφιμα και άλλα προϊόντα στην Αυστραλία και σε περιοχές των Ηνωμένων Πολιτειών. Η Amazon είπε ότι σχεδιάζει να παραδώσει προϊόντα με drones στις αυλές των κατοίκων στο Lockford της Καλιφόρνια και θα χρησιμοποιήσει το feedback από την υπηρεσία για να βελτιώσει το σύστημά της. Η εταιρεία είπε ακόμη ότι η τεχνολογία drone που έχει αναπτύξει μπορεί να ανιχνεύει και να πετάει γύρω από εμπόδια όπως καμινάδες, έτσι ώστε να μην αντιμετωπίζει προβλήματα κατά τις πτήσεις. Το drone μπορεί επίσης να ανιχνεύει κινούμενα αντικείμενα στον ορίζοντα όπως άλλα αεροσκάφη, ακόμη και όταν είναι δύσκολο για τους ανθρώπους να τα δουν. Εάν εντοπιστούν εμπόδια, το drone θα αλλάξει αυτόματα πορεία για να τα αποφύγει με ασφάλεια. Επίσης, σύμφωνα με την εταιρεία, το σύστημα φροντίζει να μην υπάρχουν άνθρωποι, ζώα ή άλλα εμπόδια στον τόπο παράδοσης. Όπως ανέφερε η Amazon, εργάζεται εδώ και μια δεκαετία πάνω σε αυτό το project και τώρα φαίνεται ότι είναι πολύ κοντά στην πραγματοποίησή του. Η πρόκληση, σύμφωνα με την εταιρεία, είναι η μεταφορά αντικειμένων γρήγορα, οικονομικά και με ασφάλεια σε λιγότερο από μία ώρα. Μπορεί κάποιος να νομίζει ότι αυτό είναι εύκολο με βάση την υπάρχουσα τεχνολογία, αλλά η εταιρεία λέει ότι αποτελεί πρόκληση να δημιουργηθεί ένα δίκτυο που να μπορεί να προσφέρει υπηρεσίες σε πελάτες σε μεγάλες κοινότητες. Οι κάτοικοι του Lockford της Καλιφόρνια θα έχουν την ευκαιρία να εγγραφούν για παράδοση χιλιάδων καθημερινών ειδών μέσω drones. Η εταιρεία λέει σχετικά: οι κάτοικοι του Lockford θα διαδραματίσουν σημαντικό ρόλο στον καθορισμό του μέλλοντος. Τα σχόλιά τους για την υπηρεσία Prime Air με drones που παραδίδουν πακέτα στις αυλές τους θα μας βοηθήσουν να δημιουργήσουμε μια υπηρεσία που θα κλιμακωθεί με ασφάλεια για να καλύψει τις ανάγκες των πελατών παντού. Σύμφωνα με την Amazon, χρειάστηκαν χρόνια ερευνών και δοκιμών για την ανάπτυξη αυτών των πρωτοποριακών τεχνολογιών και η εταιρεία δηλώνει τώρα ενθουσιασμένη που θα μπορεί να τις χρησιμοποιεί σύντομα για να εξυπηρετεί τους πελάτες της και να τους στέλνει γρήγορα τα προϊόντα στην πόρτα του σπιτιού τους.